Ακολουθεί η εκπομπή Ιατρικό Απόρριτο με τον Νίκο Ρωσόβιο. Καλησπέρα αγαπητοί ακροατές του Ερευνητικού Οργανισμού Ελλήνων. Είμαι ο Νίκος Ρωσόπουλος και ακούω την εκπομπή Ιατρικό Απόρριτο. Προσκεκλημένος σημερινή μας εκπομπής ο κύριος Αλεξάνδρου Ζαφύρης, που είναι ακτινολόγος και φυσικοθεραπευτής. Το απόψινό θέμα της εκπομπής είναι τα προβλήματα της σπονδυλικής στήλης και πιο συγκεκριμένα θα ασχοληθούμε και τη μηχανική νόσο της σπονδυλικής στήλης και κατά προσέγγιση με τη μέθοδο Mackenzie. Λοιπόν, οι τρόποι επικοινωνίας για να θέσετε τις ερωτήσεις σας είναι στο τηλεφωνικό μας κέντρο στο 2322 022 040, στο mail radio@eolas.org και σελίδα μας στο Facebook Ιατρικό Απόρριτο. Την καλλιτεχνική επιμέλεια της εκπομπής την έχει η Στέλλα Χατζηγεωργίου. Καλησπέρα κύριε Αλεξάνδρου και ευχαριστούμε που αποδεχτήκατε την πρόσκλησή μας. Καλησπέρα και εσύ, Νίκο. Καταρχάς, έχετε δύο πτυχία. Το πρώτο είναι του φυσικοθεραπευτή που τελειώσατε από ό,τι είδα το βιογραφικό σας και το δεύτερο είναι ιατρός ακτινολόγος. Ναι, σε εξειδίκευση. Με εξειδίκευση, ωραία. Καταρχάς, θα ήθελα να μου πείτε τι αφορά αυτή η μηχανική νόση της σπονδυλικής στήλης. Αφορά τα γνωστότερα και τα πιο συνηθισμένα προβλήματα της σπονδυλικής στήλης που ταλαιπωρούν πολύ κόσμο. Αφορά παραδείγματος χάρη τις εκδηλώσεις του αυχηνικού συνδρόμου, αφορά οσφιαλγίες, ισχυαλγίες, τέτοιου είδους προβλήματα. Μάλιστα. Θα ήθελα να ξεκινήσω με την πρώτη ερώτησή μου και να μου πείτε τι είναι η φυσικοθεραπεία. Η φυσικοθεραπεία είναι η θεραπευτική προσέγγιση προβλημάτων με φυσικά μέσα. Σε αντιδιαστολή με την ιατρική που χρησιμοποιεί και χημικά μέσα ή μηχανικά μέσα με την έννοια των χειρουργικών παρεμβάσεων. Εδώ η φυσικοθεραπεία χρησιμοποιεί το ρεύμα, τη θερμότητα, το ψυχρό, την κίνηση κυρίως, γενικώς φυσικά μέσα. Έχει η φυσικοθεραπεία εξειδικεύσεις σε θεραπευτικούς τομείς? Έχει, υπάρχει ανάγκη να έχει και έχει, γιατί είναι μεγάλο το φάσμα των προβλημάτων που ασχολείται ένας φυσικοθεραπευτής, οπότε καλό θα είναι να έχει εξειδικευτεί σε κάτι και έτσι να μπορεί να προσφέρει περισσότερο στους ασθενείς του. Εδώ στην Ελλάδα πώς γίνονται οι εξειδικεύσεις? Οι εξειδικεύσεις μέχρι στιγμή στην Ελλάδα γίνονται σεμιναριακού τύπου μεταπτυχιακές σπουδές. Μάλιστα. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε τι είναι η μέθοδος Mackenzie που την προαναφέραμε. Αν μπορείτε να μας πείτε λίγο το ιστορικό της και με τι γενικά ασχολείται. Ναι, χοντρικά. Η μέθοδος Mackenzie είναι μια μέθοδος η οποία αφορά και στην αξιολόγηση και διάγνωση του μηχανικού πόνου και της σπονδυλικής στήλης και των περιφερειακών αρθρώσεων, αλλά και στην θεραπεία και πρόληψη αυτών των προβλημάτων. Όσο αφορά το ιστορικό, προέρχεται από τον Νεοζηλανδό Ρόμπιν Mackenzie, ο οποίος δημιούργησε αυτή τη μέθοδο. Ο Ρόμπιν ήταν φυσικοθεραπευτής και κινησιοθεραπευτής. Mm-hmm. Παρατήρησε λοιπόν ότι όταν τοποθετούμε ασθενείς με προβλήματα της σπονδυλικής στήλης, της μέσης παραδείγματος χάρη, σε συγκεκριμένες θέσεις, αρχίζει να αλλάζουν μέσω αυτής της μηχανικής διαδικασίας τα συμπτώματά τους και είδε ότι υπάρχει μια συγκεκριμένη ακολουθία στην αλλαγή αναλόγως με την θέση που υιοθετεί ο ασθενής. Αυτή ήταν η πρώτη παρατήρησή του, από εκεί πέρα η μέθοδος εξελίχθηκε πάρα πολύ και όσο αφορά το διαγνωστικό της αλγόριθμου αλλά και όσο αφορά την θεραπευτική της προσέγγιση. Έχει γίνει μια διεθνώς αναγνωρισμένη μέθοδος με κλινικές αποδείξεις όσο αφορά και στην μεθοδολογία της αξιολόγησής της και στη θεραπευτική της προσέγγιση και είναι μια μέθοδος η οποία υπάρχει ένα διεθνές Ινστιτούτο Mackenzie με παραυτήματα σε πάρα πολλές χώρες όπου εκεί παρέχεται στα μεταπτυχιακού σεμιναριακού τύπου μαθήματα η εξειδίκευση στους φυσικοθεραπευτές και στους γιατρούς των αναλόγων ειδικοτήτων. Γίνεται η εξέταση και τελικά δίνεται το πτυχίο της μεθόδου Mackenzie που ξεκινάει από την ελάχιστη κλινική υπάρχεια και μπορεί να φτάσει μέχρι διδακτορικό επίπεδο. Και από εκεί και πέρα συμμετέχει και σε ερευνητικά προγράμματα το Ινστιτούτο αυτό. Στην Ελλάδα η διεύθυνση που κανείς μπορεί να δει το επίσημο site της μεθόδου είναι το mackenziehellas.gr
Και εκεί θα μπορεί να πάρει πληροφορίες και για τους θεραπευτές που είναι κλινικά επαρκείς και έχουν το πτυχίο, αλλά και για τους ασθενείς για να μάθουν κάποια πράγματα για τη μέθοδο. Κύριε Αλεξάνδρου, τώρα θέλω να μου πείτε τι είναι τα μη ειδικά μηχανικά προβλήματα της ποδηλικής στήλης. Ναι, τα μη ειδικά μηχανικά προβλήματα της ποδηλικής στήλης, θα μπορούσε να πει κανείς και των περιφερειακών αρθρώσεων, είναι τα προβλήματα εκείνα που υπάρχουν σε αντιδιαστολή με τα ειδικά. Αυτό δεν τα κάνει λιγότερο σημαντικά. Ίσως να είναι και τα πιο συχνά που ταλαιπωρούν τον πληθυσμό. Απλώς δεν υπάρχει, ας το πούμε, ή δεν υπήρχε μέχρι πρότινος εξειδικευμένη προσέγγιση στην αιτιολογία τους. Όπως, παραδείγματος χάρη, για να γίνω πιο σαφής, υπάρχει απέναντι σε ρευματικά προβλήματα. Προβλήματα που προέρχονται από ρευματικές ή αυτοάνωσες νόσους που επηρεάζουν τις αρθρώσεις της ποδηλικής στήλης. Εδώ δεν είναι κάποια τέτοια αιτιολογία. Είναι η καθημερινότητα που μηχανικά δημιουργεί προβλήματα, γι' αυτό αναφέρονται ως μη ειδικά. Τώρα θέλω να μου πείτε τι είναι η μηχανική νόσος της ποδηλικής στήλης. Η μηχανική νόσος της ποδηλικής στήλης είναι αυτό που λίγο πολύ όλοι μας κάποια στιγμή έχουμε έρθει απέναντί του. Τι εννοώ? Λίγο πολύ σε όλους μας έχει πονέσει η μέση μας ή έχει πονέσει ο αυχένας μας. Με επεκτάσεις στα χέρια μας ή στα πόδια μας αντίστοιχα. Έχουμε ακούσει για δισκοκύλη και μερικές φορές έχουμε πληροφορηθεί ότι μπορεί να έχουμε μια δισκοκύλη ή δισκοπάθεια. Όλα αυτά είναι εκδηλώσεις αυτής της νόσου. Στην πραγματικότητα η νόσος αφορά ολόκληρη τη ποδηλική στήλη και είναι τα προβλήματα που προέρχονται από παραμορφώσεις σε ιστούς της ποδηλικής στήλης και ιδιαίτερα τους δίσκους, τους σπονδύλιους δίσκους, που οφείλονται σε μηχανικές στάσεις και θέσεις που υιοθετούμε καθημερινά και που τελικά αυτή η επανάληψή τους δημιουργεί αυτές τις παραμορφώσεις. Άρα είναι η γενικότερη θεώρηση αυτών των προβλημάτων που ο κόσμος τα γνωρίζει πολύ, αλλά δεν ξέρει ακριβώς ποια είναι η αιτιολογία του. Κύριε Αλεξάνδρου, τώρα θα ήθελα να μου πείτε με ποιες εκδηλώσεις ή αλλιώς με ποια ονόματα είναι γνωστή η μηχανική νόσος στη σπονδυλική στήλη. Λίγο πολύ αυτά που αναφέραμε πριν. Δηλαδή η ιοσφιαλγία, η ισχυαλγία, η δισκοπάθεια, η δισκοκύλη, οι δισκικές προβολές, η αυχεναλγία, το αυχενικό σύνδρομο, η θωρακαλγία, πονοκέφαλη αυχενογενούς αιτιολογίας και ζάλες επίσης, ζάλη αυχενογενούς αιτιολογίας. Όλα αυτά λίγο πολύ είναι εκδηλώσεις της μηχανικής νόσης της ποδηλικής στήλης. Και ποια είναι η συχνότητα εμφάνισης της? Είναι η επίπτωση και ο επιπολασμός της, όπως είναι η ιατρική όρη, δηλαδή η συχνότητα εμφάνισης νέων περιστατικών ανά συγκεκριμένη ομάδα πληθυσμού ανά έτος και τα ήδη υπάρχοντα περιστατικά, είναι πολύ μεγάλη, πολύ αυξημένη. Είναι, θα σας το έλεγα έτσι λίγο, ας το πούμε δικοινάστιο, ότι είναι τα 10 λεπτά, 15 δημοσιότητες που δικαιούμαστε όλοι. Είναι πολύ, πολύ υψηλή, είναι σχεδόν στο 80-90%. Μάλιστα. Θα λέγατε κάτι, σας έκοψα? Όχι, όχι. Ωραία. Πάω στην επόμενη ερώτηση. Λοιπόν, θα ήθελα να μου πείτε τώρα ποια είναι τα μηχανικά σύνδρομα. Ναι, τα μηχανικά σύνδρομα κατά βάση τα συχνότερα είναι τρία. Είναι το σύνδρομο της στάσης, είναι το σύνδρομο της διαταραχής και το σύνδρομο της δυσλειτουργίας. Άρα, αφού μας τα είπατε, θα μου πείτε λίγο τι είναι το σύνδρομο στάσης. Ναι, το σύνδρομο στάσης είναι το να έχω μηχανικής αιτιολογίας πόνο σε έναν ιστό ο οποίος δεν έχει υποστεί ακόμη ανατομική βλάβη. Δηλαδή απλώς έχω μια κακή στάση, αφορά προφανώς νεότερες ηλικίες, και αυτό μου δημιουργεί προβλήματα, αλλά αν κάνω οποιαδήποτε εξέταση αυτή δεν θα μου δώσει καμία ένδειξη ανατομικής βλάβης ακόμη. Άρα δηλαδή είναι το προήμιο του επόμενου συνδρόμου, που είναι το σύνδρομο διαταραχής. Κύριε Αλεξάνδρου, τώρα το σύνδρομο της διαταραχής που μας είπατε. Το σύνδρομο της διαταραχής είναι το σημαντικότερο και το πιο γνωστό. Είναι στην ουσία αυτό που περισσότερο, ο πιο πολλοί κόσμος το γνωρίζει σαν δισκοκύλη. Είναι, για να το δώσω καλύτερα, θα πρέπει να αναφερθώ στην ανατομία του δίσκου. Ο δίσκος, ο μεσοποδήλος δίσκος του ανθρώπου, αποτελείται μέχρι μία ηλικία, μέχρι περίπου τα 65 έτη μας, από δύο βασικά τμήματα. Από τον εινώδη δακτύλιο, που είναι ένας εινοχόδρινος δακτύλιος με πολλαπλές στρώσεις, σαν πετάλια, και είναι και κεντρικά ένας πυκτοειδής πυρήνας από ζελέ που κυρίως περιέχει νερό.
Αυτό το σύστημα είναι ένα σύστημα αντικραδασμικό, μπορούμε να το πούμε, και απορρόφησης των ροπών που αναπτύσσονται μεταξύ των σπονδύλων της πολιτικής στήλης, γιατί είναι το κυρίαρχο όργανο μεταφοράς του ανθρωπίνου βάρους και των συνιστώσεων ροπών. Αυτό που γίνεται είναι το εξής, ότι όταν υιοθετούμε για κάποιους συγκεκριμένους λόγους κάποιες τάσεις περισσότερο από κάποιες άλλες, και αυτό συμβαίνει για μεγάλο χρονικό διάστημα, έρχεται και γίνεται κάτι που υπάρχει και είναι γνωστό από τη μηχανική φυσική. Γίνεται αυτό που λέγεται ερπισμός. Τι είναι ο ερπισμός? Ακούγεται πολύ έτσι περίεργο, αλλά δεν είναι. Είναι πολύ γνωστό φαινόμενο. Αν πάρω ένα ελαστικό σώμα, δηλαδή ένα σώμα που όταν το αφήσω επανέρχεται στο αρχικό του μήκος, και το κάνω αυτό, το φέρνω στο τελικό του μήκος συχνά, και η ειδοποιώς διαφορά είναι ο χρόνος εφαρμογής ή η πολλαπλότητα της εφαρμογής, δηλαδή πολλές επαναλήψεις, τελικά αυτό αρχίζει να αλλοιώνει, να μετατρέπει αυτή την παραμόρφωση από ελαστική σε πλαστική, δηλαδή σε μόνιμη. Δηλαδή, να τα πούμε όλα πιο απλά, το ξεχυλώνει. Όταν ξεχυλώσει ο ενώδης δακτύλιος, αντίστοιχα, στο δίσκο λόγω της κακής τάσης, λόγω παραδείγματος χάρη του πολυκαθίσματος ή τα σκυψίματα κτλ., μπορεί, μάλλον διαταράσσεται ένας αλγόριθμος που υπάρχει σε κάθε δίσκο. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος αλγόριθμος που αφορά όλους μας, αλλά και εξατομικευμένα τον καθένα μας, ο οποίος όταν ο δίσκος λειτουργεί φυσιολογικά, επαναφέρει μόλις εμείς γυρίσουμε στην αρχική μας τάση, τον πυκτοειδή πυρήνα στο κέντρο. Αν αυτό όμως συμβεί, δηλαδή αρχίζει να διαταράσσεται, να γίνεται αυτός ο ερπισμός που σας περιέγραψα στα εσωτερικά πετάλια του ενώδους δακτυλίου, τότε, και αυτό είναι μια ρογμή στην ουσία, τότε αυτός ο αλγόριθμος διαταράσσεται, γι' αυτό λέγεται διαταραχή, και όλα γίνονται τυχιοποιημένα. Αυτή η τυχιοποιημένη μετακίνηση του πυκτοειδούς πυρήνα, μόλις πάνε να κάνουμε κίνηση προς τα έξω, και το πού θα πιέσει και τι θα πονέσει και πώς θα πονέσει, είναι το σύνδρομο διαταραχής. Μάλιστα. Για να κλείσουμε το τρίπτυχο, έμεινε και το σύνδρομο της λειτουργίας. Το σύνδρομο της λειτουργίας είναι η εξέλιξη αυτού του πράγματος μέσα από τη διαδικασία της φυσικής αποκατάστασης, της αντίδρασης του οργανισμού. Ως ένα βαθμό αυτά τα προβλήματα ολοποιούνται. Έτσι μπορεί, αν δεν αντιμετωπιστούν σωστά, να γίνουν και συμφύσεις ή ρυκνώσεις. Επίσης, το γεγονός ότι κάποιος υιοθετεί περισσότερο μία στάση από μία άλλη, ήδη δημιουργεί κάποιες βραχύσεις σε κάποιους ιστούς. Αυτά τα δύο γεγονότα μπορούν να προκαλέσουν μία δισκαμψία. Η δισκαμψία αυτή υπάρχει είτε σε χρόνια μορφή, είτε μετά από μία οξία φάση. Τότε μιλάμε ότι όταν ο ασθενής βρίσκεται σε αυτό ακριβώς το στάδιο, είναι δυσλειτουργικός, επειδή είναι δίσκαμπτος. Γι' αυτό ονομάζεται σύνδρομο δυσλειτουργίας. Μάλιστα. Κύριε Αλεξάνδρου, θα ήθελα να μου πείτε τώρα ποιες είναι οι διαβαθμίσεις ή τα στάδια της μηχανικής διαταραχής του δίσκου. Ναι, είναι 6. Και υπάρχει και ένα 7ο που αφορά μια διαφορετική κατάσταση. Ζωή να έχουμε. Ναι. Τα 3 πρώτα, για να πάμε λίγο γρήγορα, είναι αυτό που εμείς το γνωρίζουμε ως εσφιαλγία. Δηλαδή είναι πόνος που δεν ξεπερνά η επέκτασή του κάτω από το γόνατο. Τα άλλα 3 είναι αυτό που λέμε ισχυαλγία. Ο πόνος ξεπερνά το γόνατο και φτάνει μέχρι χαμηλά, μπορεί να φτάσει και στα δάχτυλα. Η διαφοροποίησή του τώρα έχει να κάνει με το αν σε αυτά εμπλέκεται και κάποια, ας το πούμε, αυτό που λέμε ανταλγική σκολίωση. Δηλαδή ο ασθενής να είναι λίγο σε μια κλίση ή όχι. Έχουν σημασία αυτά τα σύνδρομα γιατί έχουν διαγνωστική αξία. Το 7ο αφορά την σπάνια περίπτωση της πρόσθειας διαταραχής, γιατί όλες αυτές που μιλάμε είναι οι οπίσεις διαταραχές, οι συνήθειες δηλαδή δισκοκύλες, η οποία εμφανίζεται σε περιορισμένη ομάδα ασθενών και είναι ξεχωριστό κομμάτι. Μάλιστα. Θα ήθελα να μου πείτε λίγο εδώ που λέτε, νομίζω, ανατομία, παθολογανατομία του δίσκου και την. Ναι, είναι αυτό λίγο πολύ που σας ανέπτυξα προηγουμένως. Δηλαδή, ναι. Πώς ο δίσκος είναι φτιαγμένος και πώς μπορεί να χαλάσει μέσα από τη μηχανική διαδικασία. Είναι αυτό που είπαμε για τον ερπισμό προηγουμένως. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε πώς γίνεται η κλινική αξιολόγηση ενός πιθανού μηχανικού συνδρόμου της σπονδυλικής στήλης από έναν ειδικό θεραπευτή. Ναι, η πρώτη προϋπόθεση είναι αυτό που είπατε στο τέλος. Ότι πρέπει ο θεραπευτής, είτε είναι γιατρός είτε είναι φυσικοθεραπευτής, να είναι εξειδικευμένος στη μέθοδο και να είναι πιστοποιημένος. Αυτή η πιστοποίηση γίνεται από το Διεθνή Οργανισμό Μακένζι με εξετάσεις, οι οποίες είναι πολύ επίπονες, και αφού έχει παρακολουθήσει τον κατάλληλο χρόνο μαθημάτων και γίνεται σε διεθνές επίπεδο, δεν είναι κάτι δηλαδή, είναι κάτι πολύ αξιοκρατικό. Το πρώτο επίπεδο είναι να είναι κανείς
να έχει την ελάχιστη κλινική επάρκεια ή αλλιώς μπορεί να το δείξει ως credential. Από εκεί και πέρα μπορεί να έχει και τις υπόλοιπες εξελίξεις, αλλά για να μπορεί να κάνει την κλινική αξιολόγηση αρκεί να έχει το credential. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτός ο θεραπευτής εφαρμόζει ένα κλινικό πρωτόκολλο διαγνωστικό που αφορά και τις πληροφορίες στη λήψη του ιστορικού αλλά και την κλινική αξιολόγηση. Και μέσω από αυτόν τον αλγόριθμο μπορεί να κατατάξει στα προηγούμενα στάδια που σας ανέφερα τον ασθενή. Τα στάδια αυτά έχουν σχέση με επικαιροποιημένα στοιχεία από διεθνή παγκόσμια συνέδρια και επομένως μπορεί να δώσει και την πρόγνωση για το πώς θα πάει ο ασθενής και τι πρέπει να ακολουθήσει. Επομένως αυτό το εργαλείο είναι ένα εργαλείο που είναι χρήσιμο για όσους γνωρίζουν και συναδέλφους κλινικά, ακόμη και για άλλες ειδικότητες. Ας πούμε, εμένα αρκετές φορές συνάδελφοι, άλλοι ειδικότητες, νευροχειρουργοί, ορθοπαιδικοί με καλούν και μου ζητούν να δω κλινικά τον ασθενή για να τους πω εάν όντως είναι για χειρουργείο, γιατί υπάρχουν σαφές ενδείξεις για χειρουργείο, ή αν είναι για συντηρητική αντιμετώπιση. Οπότε τότε η μέθοδος είναι και η καταλληλότερη. Τώρα, κύριε Αλεξάνδρου, θα θέλω να μου πείτε τι είναι το φαινόμενο της επικέντρωσης. Το φαινόμενο της επικέντρωσης είναι αυτό που αναφερόμενος προηγουμένως στο ιστορικό του Ρόμπιν Μακέντζι. Είναι αυτό που έκανε τη μέθοδο διάσημη. Λίγο πολύ, για να σας το πω έτσι, ο Ρόμπιν δούλευε σε έναν πολύ σπουδαίο ορθοπαιδικό και εκεί, σαν βοηθός του, παρατήρησε, μέχρι τότε, όταν πήγαινε κάποιος με μια οξία φάση οσφιαλγίας, δεν επιτρεπόταν να έρθει σε πρινή θέση και έκταση, δηλαδή τεντωμένος προς τα πάνω, να το πούμε έτσι. Υπήρχαν κάποιες τέτοιες προκαταλήψεις. Αυτός, εντελώς τυχαία, δεν πρόλαβε να δει τον ασθενή, τον κύριο Σμιθ μέσα εισαγωγικά, και ο κύριος Σμιθ πήγε και έκατσε με τεντωμένη την πλάτη του, μπρούμητα στο κρεβάτι. Όταν μπήκε μέσα ο Ρόμπιν στην αρχή φοβήθηκε ότι θα βρει τον πελάτη του, αλλά ο κύριος Σμιθ είδε ότι ήταν καλύτερα. Πώς ήταν καλύτερα? Αυτή ήταν η ευφυΐα του Ρόμπιν Μακέζη. Παρατήρησε ότι υπήρξε μια συγκεκριμένη ακολουθία. Πρώτα επικέντρωσε, δηλαδή ο πόνος μαζεύτηκε, παραδείγματος χάρη από το μυρό προς την σποδηλική στήλη, στη συνέχεια μίκρινε και τελικά καταργήθηκε ο πόνος του. Αυτό του έδωσε το έναυσμα για να γίνουν έρευνες σε διάφορα επίπεδα, ακόμη και ανατομικά, και να μπορέσουν να συστοιχίσουν τον ιστό που κυρίως μπορεί να το προκαλέσει αυτό και έχει τις δυνατότητες και που μπορεί να συμπεριφέρεται έτσι και σε ποια παθολογοανατομική φάση βρίσκεται. Είδαν λοιπόν ότι όταν υπάρχει η διαταραχή, δηλαδή η ρήξη του εινόδους δακτυλίου, αλλά αυτή είναι εμπεριεχόμενη, δεν έχει φτάσει στο σημείο να έχει εκραγεί, να το πω έτσι, ο δίσκος, να έχει φύγει όλο το πυρηνικό υλικό, τότε αυτό το λίγο που υπάρχει από τον ιστό μπορεί, όταν του δώσουμε τις κατάλληλες προϋποθέσεις μηχανικά, να ανατάξει, να σμπρώχνει δηλαδή το πυρηνικό υλικό προς τα μέσα. Και αν αυτό επαναλαμβάνεται συχνά, τότε να δίνει και το θεραπευτικό αποτέλεσμα. Άρα, σε πρώτη φάση, η επικέντρωση είναι το να μαζεύονται τα συμπτώματα από την περιφέρεια προς το κέντρο και τελικά να καταργούνται, και αυτό είναι ένα κλινικό σημείο που έχει αποδειχθεί ότι δείχνει ακέραιο δακτύλιο. Άρα, δίσκο που δεν χρειάζεται να χειρουργηθεί τις περισσότερες φορές. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε, κύριε Αλεξάνδρου, ποια στάδια της μηχανικής νόσης της μοδηλικής στήλης είναι συντηρητικά αντιμετωπίσιμα και ποιες είναι ενδείξεις χειρουργικής αντιμετώπισης? Ναι, στα πλαίσια αυτά που λέγαμε πριν. Το ποσοστό είναι περίπου 70% αυτών που είναι συντηρητικά αντιμετωπίσιμο. Άρα ένα 30% είναι χειρουργικά αντιμετωπίσιμο, που είναι και η επόμενη εξέλιξη της νόσου αν αφαιθεί ή αν είσαι άτυχος. Εγώ θα το πάω ανάποδα. Θα σας πω ποιες είναι αυτές οι περιπτώσεις που είναι χειρουργικά αντιμετωπίσιμες. Είναι σαφείς οι ενδείξεις. Δεν είναι γκρι. Η πρώτη και η πιο επίγουσα είναι να υπάρχει αυτό που λέμε υπουρηδική συνδρομή. Για να γίνει αυτό, πρέπει η προβολή του δίσκου να βγαίνει προς το κέντρο του σποδηλικού σωλήνα. Στο σημείο αυτό, συνήθως μιλάμε τώρα για την οσφυϊκή μοίρα. Κάτω από τον ομικρό 2 δεν υπάρχει νοτιός μυελός, λόγω της ανάπτυξης. Υπάρχουν η συνέχεια του, που κάποιες νευρικές ρίζες, οι οποίες μοιάζουν με αλογοουρά, εξού και ύπουρης. Αυτές νευρώνουν τους φυκτήρες του προκτού και της ουρήθρας και δίνουν την αισθητικότητα της προκτονεογεννητικής περιοχής. Άρα, όταν κανείς πιεστεί εκεί πέρα, εμφανίζει αυτό το σύνδρομο, την υπουρηδική συνδρομή, που είναι αυτό που λέμε κάθισμα δίκυνση σέλας αλόγου, σαν να έκατσε κανείς για πολλή ώρα σε μια σκληρή σέλα και να μούδιασε η περιοχή εκεί.
Όπως επίσης αυτό μπορεί να συμπεριλαμβάνει επίσης την ΕΣΜΟ, δηλαδή μια αίσθηση να θέλω να πάω στην τουαλέτα, χωρίς να υπάρχει λόγος, και ακράτειες. Αυτό αν εμφανιστεί δείχνει την πίεση εκεί, είναι ένα επίγον σύνδρομο αυτό και πρέπει να αντιμετωπιστεί σε λίγες ώρες για να μην μείνουν αυτά τα συμπτώματα. Άρα είναι μια σαφής ένδειξη χειρουργικής αντιμετώπισης. Προϋπόθεση βέβαια είναι η προβολή να είναι κυρίως κεντρική. Η δεύτερη περίπτωση είναι η προβολή να μην είναι κεντρική, αλλά να είναι κεντρικοπλάγια, που είναι και το συνηθέστερο, λόγω της ασυμμετρίας που έχουμε περισσότερο στο σώμα μας. Και άρα να φεύγει η προβολή, αν φανταστείτε ότι ο δίσκος είναι ένα ρολόι, κυρίως παρά 10 ή και 10, να το πω έτσι. Επειδή σε εκείνη την ανατομική περιοχή φεύγουν οι ρίζες, οι νοτιές ρίζες, μπορεί μέσα από το τρίμα που φεύγουν να πιεστεί εκεί και να έχουμε μια ριζίτιδα ή ριζιτοπάθεια. Αυτό θα εκφραστεί πέρα από τον πόνο αρχικά και την αιμοδία ή την υπαισθησία αργότερα, μπορεί να εκφραστεί και με κινητική απώλεια, δηλαδή με αυτό που είναι γνωστό σαν πτώση του ακροποδόση, drop foot. Αυτές οι καταστάσεις έχουν σαφή ένδειξη χειρουργείου επίσης, δεν είναι τόσο επίγουσες όσο οι προηγούμενες. Κάποιες ειδικές εξετάσεις μπορούν να μας δείξουν το πώς προχωράμε, αλλά πάντως ένα μεγάλο ποσοστό τους είναι και αυτές χειρουργικά αντιμετωπίσιμες, γιατί αν αφαιθούν και δεν προσεχθούν, μπορεί να έχουμε μόνιμη κινητική απώλεια. Η τρίτη περίπτωση είναι να είναι ο δίσκος πλήρως κατεστραμμένος, δηλαδή να γίνει μια πλήρη ρήξη, να φύγει να πεσπαστεί ένα τεμάχιο, αλλά να μην έχουμε νευρολογικό έλλειμμα. Σε εκείνες τις περιπτώσεις δεν υπάρχει κάτι επίγον. Εδώ έχει να κάνει με το κοινωνικό προφίλ του ασθενούς και με την δυνατότητα του να αντέχει τον πόνο. Γιατί ξέρετε, είναι ένας πόνος πολύ έντονος, δημιουργεί μεγάλη απώλεια λειτουργικότητας όσο υπάρχει. Βέβαια, εδώ η προγνώση είναι ότι αν τελικά το παλέψει κανείς μπορεί να πάει καλά, αλλά εξαρτάται από το πόσο αντέχει κανείς. Γιατί μπορεί να χρειαστούν ακόμη και 7 και 10 εβδομάδες. Άρα και εδώ θα ήταν θεμητό, αν κάποιος το θέλει, να κάνει ένα χειρουργείο. Όλες οι άλλες περιπτώσεις δεν είναι χειρουργικές και σε αυτές τις περιπτώσεις υπάρχει και αυτό που σας είπα, το φαινόμενο της επικέντρωσης. Άρα είναι πολύ σαφή τα πράγματα κλινικά για το ποιος είναι χειρουργικός και ποιος όχι. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε, η κλινική εξέταση και το ιστορικό είναι σημαντικά? Ναι, με βάση αυτά που είπαμε είναι πολύ σημαντικά. Προϋποθέτουν βέβαια την μεγάλη κλινική εμπειρία του εξεταστή. Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικά, γιατί μπορούν να δείξουν ακριβώς όλα αυτά που σας είπα. Αν είναι κάτι ανατάξιμο ή όχι, εάν έχει ενδείξεις χειρουργικές. Αλλά πέρα από αυτό, εγώ αναφέρομαι και στην πιο γενικευμένη κλινική εξέταση. Γιατί όταν έρχεται κανείς στο φυσιοθεραπευτήριο, μπορεί να μην έχει περάσει, κακώς βέβαια, από κάποιο άλλη ειδικότητα, ας πούμε, έναν γενικό γιατρό, από έναν ορθοπαιδικό ή κάποιον άλλο. Έτσι. Σε αυτές τις περιπτώσεις, εκμεταλλευόμενος και την ιατρική μου ιδιότητα, πρέπει να γίνει μια πλήρης κλινική εξέταση. Γιατί μπορεί να υπάρχουν και άλλες αντενδείξεις ή μπορεί να υπάρχουν καταστάσεις που μιμούνται τον μηχανικό πόνο ή μπορεί να χρειάζονται διαφοροδιάγνωση σε σχέση με αυτό. Όλα αυτά πρέπει να λυθούν πρωτού κανείς προχωρήσει να μιλάει καθαρά για μηχανικό σύνδρομο και από εκεί και πέρα να θέσει το αν πρέπει να πάει συντηρητικά ή χειρουργικά. Πρώτα πρέπει να λυθούν αυτά. Έχουν τύχει φορές που στο χώρο μου ήρθαν άνθρωποι νομίζοντας ότι έχουν οσφιαλγία ή ισχυαλγία, αλλά τελικά ήταν άλλες καταστάσεις παθολογικές και πρέπει να δεχτούν τη φροντίδα άλλων ειδικοτήτων. Θα κάνουμε ένα σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Υπάρχει το σύντομο δελτίο ειδήσεων και ξανά κοντά σας σε λίγα λεπτά. Κοντά στα κύματα θα χτίσω το παλάτι μου. Θα βάλω πόρτες μ' αλυσίδες και παγόνια. Επιστρέψαμε μετά το σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα. Να υπενθυμίσω ότι είναι κοντά μας ο κύριος Αλεξάνδρου Ζαφύρης, με συγχωρείτε, γιατρός ακτινολόγος και φυσικοθεραπευτής. Και μιλάμε γενικά για τα προβλήματα της σπονδυλικής στήλης και γενικά για τη μηχανική νόσο της σπονδυλικής στήλης. Λέγαμε πριν τις διαφημίσεις για την κλινική εξέταση και το ιστορικό αν είναι σημαντικά, και θα ήθελα λίγο να μου πείτε τις ενδείξεις και τις αντεδείξεις μεθόδου, Μακένζη. Ναι, αυτές εξαρτώνται από το ιστορικό καθαρά. Οτιδήποτε δεν έχει να κάνει ξεκάθαρα με μηχανική νόση της σπονδυλικής στήλης, σαφώς και δεν είναι ένδειξη, είναι μάλλον αντένδειξη, να το πω έτσι, για την μέθοδο Μακένζη. Άρα πρέπει να είναι κανείς πολύ προσεκτικός για οσφιαλγίες που δεν είναι ξεκάθαρα τυπικά, δεν έχουν τα ξεκάθαρα χαρακτηριστικά ενός μηχανικού πόνου, για ισχυαλγίες, για αυχυναλγίες, για ζάλι κτλ. Πρέπει αυτά να ξεκαθαρίσουν πρώτα.
Επίσης, όταν, αυτό που είπαμε προηγουμένως, όταν ένα μηχανικό σύνδρομο έχει ξεπεράσει κάποια όρια, είναι χειρουργικά αντιμετωπίσιμο. Άρα και αυτό δεν αποτελεί ένδειξη για αντιμετώπιση με τη μέθοδο McKenzie. Παρ' όλα αυτά, το σημαντικότερο ποσοστό, το 70% περίπου που σας είπα, είναι συντηρητικά αντιμετωπίσιμο και επομένως κατάλληλο για τη μέθοδο McKenzie. Θα ήθελα τώρα να μου πείτε ποιος ο ρόλος στη διάγνωση της μηχανικής νόσου, στη σπονδυλική στήλη, οι απεικονιστικές και άλλες εργαστηριακές διαγνώσεις. Ναι, εδώ θα μιλήσω και σαν ακτινολόγος με τη μικρή εμπειρία που έχω. Οι τεχνικές που υπάρχουν σήμερα και οι εξελίξεις είναι πολύ σημαντικές. Άρα δεν πρέπει κανείς να θεωρεί ότι οι απεικονιστικές δεν έχουν θέση. Σαφέστατα έχουν μια πολύ σημαντική θέση. Απλώς δεν πρέπει να υπεραξιολογούνται. Σαφώς πρόκειται για κάτι που είναι δυναμικό, που αλλάζει. Και επομένως η κλινική εξέταση είναι αυτό που είναι το πρώτιστο που θα φέρει το διαγνωστικό αποτέλεσμα ή τελικά θα φέρει το διαγνωστικό αποτέλεσμα. Όμως πολλές φορές οι απεικονιστικές, με κύρια την απλή ακτινογραφία και την μαγνητική τομογραφία, είναι αυτές που μπορεί να δώσουν μια διαφοροδιάγνωση, μπορεί να δώσουν μια προεπισκόπηση σε έναν χειρουργό ή να δώσουν τη σταδιοποίηση τελικά αυτού του προβλήματος. Άρα είναι επικουρικές μέθοδοι που μπορούν να βοηθήσουν πάρα πολύ στην κλινική αξιολόγηση και στην τελική διάγνωση, παραμένοντας όμως η κλινική εξέταση η σημαντικότερη διαδικασία. Θα ήθελα να μου πείτε τώρα ποια είναι η θεραπευτική προσέγγιση μεθόδου και αν χρησιμοποιεί η μέθοδος McKenzie αυτοθεραπεία ή είναι χειρισμός. Ναι, η μέθοδος McKenzie κατά κύριο λόγο είναι κινησιοθεραπευτική μέθοδος θεραπευτική και είναι αυτοθεραπείας. Δηλαδή είναι τεχνικές θέσεων ή επαναλαμβανόμενων κινήσεων οι οποίες μέσω από την προηγούμενη διαδικασία που σας περιέγραψα δείχνουν ότι έχουν ανατακτική ιδιότητα απέναντι στο πρόβλημα του ασθενούς. Και επομένως από εκεί πέρα η λογική είναι καθαρά ορθοπαιδική. Δηλαδή όταν βρεθεί πώς μπορεί να γίνει η ανάταξη, εμείς χρησιμοποιούμε τη διαδικασία της αυτοανάταξης. Από εκεί και πέρα χρησιμοποιούμε την επαναλαμβανόμενη διαδικασία για να διατηρηθεί αυτή η ανάταξη μέχρι ο οργανισμός να καταφέρει να επουλώσει και να σταθεροποιήσει την κατάσταση. Μπορεί να χρησιμοποιήσει και χειρισμούς, αλλά το ποσοστό αυτό είναι πολύ μικρό στη μέθοδο αυτή και μόνο σε περιπτώσεις που υπάρχουν κάποιες δυσκολίες σε σχέση με το είδος της προβολής ή με τη χρονιότητα και γίνεται για πολύ περιορισμένο διάστημα, έτσι ώστε απλώς να ξεμπλοκάρουμε λίγο. Εδώ πρέπει και οφείλω να μιλήσω έτσι λίγο, να δώσω τιμή σε ανεκκίνη, να πω ότι πριν από την μέθοδο McKenzie υπήρξαν μέθοδοι που ήταν μηχανικές, οι οποίες έχουν να κάνουν κυρίως με την, αυτό που λέμε με τη χειροπρακτική, είναι επιστημονικές μέθοδοι. Δηλαδή με χειρισμούς όπως manual και manipulation και τα λοιπά, και mobilization και κινητοποίηση. Όταν η μέθοδος McKenzie έχει ανάγκη να χρησιμοποιήσει χειρισμούς, προφανώς και δανείζεται κάποιες τεχνικές από αυτούς τους προπατορές μας, ας το πούμε έτσι. Αλλά πάντως η αυτοθεραπεία είναι αυτός ο τελικός αυτός σκοπός, γιατί όπως θα δούμε παρακάτω έχει πολύ σημαντική θέση και στην πρόληψη. Τώρα θα ήθελα να μου πείτε τι σημαίνει η δυσκική ανάταξη και αν μπορεί να προσφέρει η μέθοδος ριζική θεραπεία. Ναι. Η δυσκική ανάταξη είναι αυτό που είπαμε μόλις προηγουμένως. Δηλαδή όταν υπάρχει διαταραχή αλλά υπάρχουν οι προϋποθέσεις μηχανικά να επανέλθει το πυρηνικό υλικό και άρα να σταματήσει να υπάρχει αυτό που λέμε απόσταση, γιατί γενικότερα στην ιατρική η προϋπόθεση για να γίνει η υλοποίηση μιας ενός ιστού είναι να υπάρχει τελικοτελική συνέχεια ή τέλος πάντων να είναι κοντά. Εάν υπάρχουν προσκόμματα, αυτά εμποδίζουν την επουλωτική διαδικασία. Όπως επίσης και κάποιες, μιλώντας προηγουμένως, ξέχασα να το αναφέρω στο ιστορικό, για κάποιες ιδιαιτερότητες ασθενών, όπου προβλήματος του μεταβολισμού, πάνω χάρη στο νόση του κολαγόνου. Αν δεν υπάρχουν αυτά, μπορεί η διαδικασία να καταφέρει να επουλώσει. Αλλά για να γίνει αυτό πρέπει να γίνει η ανάταξη, δηλαδή να φύγει το πυρηνικό υλικό προς τα μέσα, να βρεθούν κοντά τα ας πούμε διαταραγμένα άκρα του εινόδους δακτυλίου και τελικά με την επανάληψη και με τον χρόνο και την αντίδραση του οργανισμού να επουλωθούν. Άρα μπορεί να προσφέρει αιτιολογική θεραπεία η μέθοδος McKenzie. Δεν αφορά δηλαδή απλώς ανακούφιση των συμπτωμάτων, αλλά αλλαγή του ίδιου του ιστού.
Τώρα, το ριζική θεραπεία είναι κάτι που είναι πάρα πολύ γενικό και είναι ίσως μια άλλη συζήτηση. Γιατί αν καθίσουμε όλοι και σκεφτούμε πόσες πραγματικά ασθένειες έχουν ριζική θεραπεία χωρίς την ανάγκη αντιμετώπισης και πρόληψης στη συνέχεια, τότε μάλλον θα απογοητευτούμε. Αυτό που όμως μπορούμε να προσφέρουμε είναι μια πολύ καλή ποιότητα ζωής, να μην εξελιχθεί σε χειρουργικό το πρόβλημα, να είναι αυτοελεγχόμενο στις περισσότερες περιπτώσεις και να έχουμε μια αναστροφή στο πρόβλημα το ιστολογικά. Κύριε Αλεξάνδρου, αφορά ολόκληρη τη σπονδυλική στήλη και χρόνια προβλήματα αυτές? Σαφέστατα. Αφορά καταρχήν ολόκληρη τη σπονδυλική στήλη, γιατί οι μηχανικοί παράγοντες δεν αφορούν ένα τμήμα της σπονδυλικής στήλης μόνο. Όταν η σπονδυλική στήλη είναι ένα ενιαίο λειτουργικό σύνολο και επομένως οτιδήποτε επηρεάζει την οσφυϊκή μοίρα επηρεάζει και την αυχηνική. Με την έννοια αυτή αφορά ολόκληρη τη σπονδυλική στήλη και αυτό φαίνεται γιατί σε εξειδικευμένες εργαστηριακές εξετάσεις που κυρίως υπάρχουν για εργαστηριακούς λόγους, για ερευνητικούς λόγους, έχει φανεί ότι περιεχόμενες βλάβες σε δίσκους έχουν σχεδόν όλοι οι δίσκοι κάποιου που έχει μία δισκοκύλη. Άρα λοιπόν, ναι, αφορά ολόκληρη τη σπονδυλική στήλη. Και φαίνεται επίσης και από το γεγονός ότι άτομα που έχουν ένα πρόβλημα στην μέση τους πολύ συχνά εμφανίζουν και στον αφιένα τους ή στη θωρακική τους μοίρα. Όσο αφορά και τα χρόνια προβλήματα που μου είπατε, ναι, υπάρχουν πολλές φορές χρόνια προβλήματα που χρειάζονται αντιμετώπιση, όπως συμφύσεις νευρικής ρίζας, στενώσεις, είτε του σποδηλικού σωλήνα είτε των σποδηλικών τριμμάτων. Και εκεί μπορεί, σε αυτά τα πιο εξειδικευμένα προβλήματα, η μέθοδος Mackenzie, εάν δεν είναι χειρουργικά, δεν υπάρχει ανάγκη για χειρουργική αντιμετώπιση, να προσφέρει μια σοβαρή και σωστή θεραπεία. Θα ήθελα να μου πείτε τώρα από ποιο στάδιο της νόσου μπορεί η μέθοδος να εφαρμοστεί με ασφάλεια. Μπορεί να εφαρμοστεί η μέθοδος Mackenzie όταν εφαρμόζεται, το τονίζω, από εξειδικευμένο και πιστοποιημένο θεραπευτή, από τις πρώτες στιγμές που εμφανίζει κανείς το πρόβλημα και μάλιστα όσο πιο νωρίς το αντιμετωπίσει, τόσο πιο εύκολο αντιμετωπίσιμο είναι. Γιατί εκεί δεν παρατηρεί ο θεραπευτής μόνο τα συμπτώματα που αναφέρει ο ασθενής, αλλά βλέπει και τα σημεία. Άρα είναι πιο εύκολο διαγνώσιμο. Και επίσης δεν έχει πολλές φορές προχωρήσει η πάθηση τόσο πολύ. Ο συγκεκριμένος θεραπευτής, επειδή γνωρίζει τι δεν πρέπει να κάνει, μπορεί να τροποποιήσει έτσι την προσέγγιση του, έτσι ώστε να μπει από την πρώτη στιγμή και να αλλάξει τα δεδομένα της εξέλιξης της νόσου. Παραδείγματος χάρη, αρχικά μόνο με θέσεις. Είναι πολύ σημαντικό αυτό για να προλάβουμε να μην εξελιχθεί η νόσος σε χειρουργική. Γενικά, τι σημαίνει πρόληψη με τη μέθοδο Mackenzie? Αυτό είναι ίσως το σημαντικότερο και το πιο αγαπημένο κομμάτι της μεθόδου. Η πρόληψη σημαίνει ότι πρέπει να καταλάβει κανείς πώς προέρχεται αυτή η πάθηση, αυτό που είπαμε προηγουμένως για το τι σημαίνει ριζική θεραπεία ή όχι, ποια είναι η ευθύνη του ασθενούς, ποια είναι η ευθύνη του θεραπευτή, πώς θα γίνει μια σωστή συνεργασία και πώς θα ξεφύγουμε από κλισέ που υπάρχουν και που δυστυχώς συνεχίζουν να υφίστανται και να ακούγονται, γιατί είναι μια, όπως σας είπα, πολύ συχνή πάθηση η οποία αντιμετωπίζεται από πολλές πλευρές, έγκυρες και μη. Στα πλαίσια αυτά, η σωστή ενημέρωση του ασθενούς, το να καταλάβει και να αποκτήσει τη σωστή νοοτροπία, μπορεί να βοηθήσει πάρα πολύ σε συνδυασμό με την ειδική κινησιοθεραπεία αλλά και με άλλες πιο λειτουργικές μεθόδους να βοηθήσει στην πρόληψη του προβλήματος. Θα ήθελα τώρα, κύριε Αλεξάνδρου, να μου πείτε τι σημαίνει κοινωνική συμπεριφορική νόσος. Είναι αυτό ακριβώς που σας είπα προηγουμένως. Η μηχανική νόσος ανήκει σε μια μεγάλη ομάδα ετερογενών παθήσεων που είναι αυτό που λέμε κοινωνικές συμπεριφορικές νόσος. Θα ξεκινήσω από το δεύτερο. Είναι συμπεριφορικές νόσεις. Είναι συμπεριφορική νόσος η μηχανική νόσος της σποδηλικής στήλης. Δηλαδή αφορά τον τρόπο ζωής. Κάποιος κάθεται πολύ. Κάποιος σηκώνει πολλά βάρη. Κάποιος έχει πολύ σκύψιμο ή ορθοστασία στη δουλειά του. Ή κι αλλού. Όλα αυτά είναι που τελικά οδηγούν σε αυτή την ανομοιογενή υιοθέτηση στάσεων που τελικά θα δώσουν το πρόβλημα το μηχανικό που σας είπα. Άρα πρέπει να εντοπιστεί το ειδικό προφίλ του κάθε ασθενούς και να ξέρουμε και πώς θα το αντιμετωπίσουμε κατά τη διάρκεια της θεραπείας αλλά και στη συνέχεια στην πρόληψη. Αυτό είναι το συμπεριφορικό. Όμως αυτό από μόνο του δεν φτάνει, γιατί αυτό μας οδήγησε, όταν είχαμε μόνο αυτό υπόψη μας, μας οδήγησε στη λάθος αντίληψη ότι απλά πρέπει να αλλάξουμε τη συμπεριφορά. Κάτι που είναι σχεδόν ουτοπικό.
αγνοούσαμε ότι το πρόβλημα είναι και κοινωνικό. Δηλαδή δεν διαμορφώνεται αυτή η συμπεριφορά από δικιά μας επιλογή, αλλά από το κοινωνικό γίγνεσθε μέσα στο οποίο βρισκόμαστε. Εδώ με επιτρέπετε να πω ένα μικρό ανέκδοτο, γιατί είναι λίγο βοηθάει στο να καταλάβει κανείς τι σημαίνει κοινωνική νόσος όσο αφορά στο επίπεδο της ποδηλικής στήλης. Κάποτε σε κάποιο μεγάλο ιδιωτικό κανάλι που τώρα μάλλον πλέει τα λίστια, υπήρξε ένα serial ιδιωτικό, το οποίο υπήρξαν αρκετά καλοί ηθοποίοι, δηλαδή ο Σπύρος Παπαδόπουλος, ο Νικήτας Τσαχύρογλου, ο Βασίλης Διαμαντόπουλος. Εκεί λοιπόν νεαρός, Κμέκ Παγωτό λεγόταν αυτό. Εκεί λοιπόν ο Σπύρος ο Παπαδόπουλος, αποτυχημένος στο να περάσει την ιατρική και όντως την ίατρος, προσπαθούσε να αποδείξει στη μητέρα του, στη Χρυσούλα τη Διαβάτη, ότι ήταν καλός και άξιζε για να το λέει στις φίλες στον καφέ αυτό το σύνδρομο της μάνας. Και ήθελε να αποδείξει ότι ήταν άξιος γιατρός και ότι βρήκε γιατί πονάει η μέση του ανθρώπου. Έλεγε λοιπόν, τον ονόμαζε ως φιοκαμψία μεταμετατάσεως, και έλεγε ότι η μέση του ανθρώπου πονάει επειδή έχουμε πολλούς αφεντάδες στη ζωή μας και πρέπει συνεχώς να κάνουμε επικύψεις. Αυτό είναι ο ακριβής ορισμός του κοινωνικού, του κοινωνικού μεγέθους της μηχανικής νόσου. Δηλαδή, εδώ οι αφεντάδες όμως φανταστείτε ότι δεν είναι προσωποποιημένοι, μπορεί να είναι το ίντερνετ, μπορεί να είναι το αυτοκίνητο και κάτι ακόμη, για να το δώσω, να δώσω ακόμη μεγαλύτερη έμφαση. Η ηλικιακή συχνότητα εμφάνισης αυτής της νόσου, όταν εγώ έκανα την εξειδίκευση, ήταν τα 35 έτη. Αυτό είχε σημασία γιατί αν κάποιος εμφανιζόταν και ήταν νεαρός, ας πούμε, 15-17 ετών, με παρόμοια συμπτώματα, μάλλον έπρεπε να τον τρέξουμε γιατί πιθανόν να είχε κάτι πολύ πιο σοβαρό. Τώρα πλέον, δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν ανησυχούμε, ακόμη και με παιδιά 13 ετών, γιατί είναι πάρα πολλά που εμφανίζονται και που αποδεικνύεται ότι είναι δυστυχικά τα προβλήματά τους λόγω της αλλαγής του τρόπου ζωής. Υπάρχουν τώρα απαγορεύσεις και περιορισμοί κατά την εφαρμογή της θεραπείας και ίσως και μετά? Κατά την εφαρμογή της θεραπείας προφανώς και μπορεί να υπάρχουν, αναλόγως και με το στάδιο που βρίσκεται κανείς. Παραδείγματος χάρη μπορεί να τους ζητήσουμε να μην σκύβουν ή να μην κάθονται πολύ. Και αυτό φυσικά στα λογικά πλαίσια, έτσι, γιατί δεν είναι κάτι εύκολο να συμβεί. Αλλά οι περιορισμοί πρέπει να έρονται όσο το δυνατόν γρηγορότερα, εφόσον και ο ασθενής είναι συνεργάσιμος και προχωράει η θεραπεία. Και ένα από τα κριτήρια της αρχικής αξιολόγησης είναι ότι ο ασθενής που θα πάει συντηρητικά πρέπει μετά να είναι απόλυτα λειτουργικός. Δηλαδή δεν πρέπει να είναι με περιορισμούς. Οι περιορισμοί μάλλον λειτουργούν αντίθετα στην πρόληψη. Αυτό που λέμε να προσέχεις ή να μην κάνεις αυτό δεν ισχύει. Πρέπει να κάνεις τα πάντα λογικά, αλλά να έχεις ένα δυναμικό ισοζύγιο όπως θα δούμε στη συνέχεια. Χρειάζεται τώρα να έχουμε κάποιο κατάλληλο στρώμα ή μαξιλάρι? Ναι, χρειάζεται. Αλλά δεν πρέπει να μπουν στη λογική ότι αγοράζω κάτι ακριβό ή πολύ εξειδικευμένο. Αυτό που χρειάζεται είναι το εξής, ότι πρέπει να είναι καλής ποιότητας όσο αφορά τα υλικά και το στρώμα και το μαξιλάρι. Δεν πρέπει να είναι κάτι πολύ ακριβό γιατί μπορεί να χρειαστεί να δοκιμάσουν. Πρέπει να έχουν συνήθως μνήμη, να ξεκινήσουμε από αυτά που συχνότερα, γιατί μπορεί να υπάρχουν και ιδιαιτερότητες ασθενείς, αλλά από αυτά που συνήθως είναι αυτά που ταιριάζουν. Να έχουν μνήμη εννοώ, δηλαδή να έχουν μια άλλη αστικότητα που να μπορεί να βουλιάζουν λίγο, αλλά να μένει το αποτύπωμα. Αυτό εννοώ μνήμη. Το τελικό κριτήριο όμως είναι άλλο. Δεν είναι αν με βολεύει όταν ξαπλώνω, γιατί μπορεί οι προσαρμογές, οι βραχίες που είπαμε προηγουμένως, αρχικά να μην με βολεύουν, ακόμη και το στρώμα είναι καλό για μένα. Είναι το πώς σηκώνομαι το πρωί. Αν συνήθως πριν το πρωί σηκωνόμουν πιασμένος ή με πόνους και τώρα σηκώνομαι καλύτερα, είναι καλό το στρώμα ή το μαξιλάρι. Ειδικά για το μαξιλάρι θα ήθελα να πω ότι επειδή έχει σχέση κλειδιού κλειδαριάς, θα πρέπει να προσέξει κανείς, να μην αγοράσει ακριβό, αλλά να προσέξει αυτά που είπα, να ξεκινήσει από μέτρης διαδικασίες και καλής ποιότητας, να έχει σαν κριτήριο αυτό που είπα και όταν το βρει, να είναι το πρώτο πράγμα που βάζει στη βαλίτσα του όταν πάει κάπου σε άλλο μέρος ενώ να κοιμηθεί, γιατί συνήθως ο πονοκέφαλος δεν οφείλεται από αλλού, αλλά από αυτό. Υπάρχει σωστή στάση? Όχι, αυτό είναι μια ουτοπία. Δεν υπάρχει σωστή στάση. Υπάρχει η στάση που θα έπρεπε ίσως να παίρνουμε, αλλά αυτό αυτή τη στιγμή που δεν υπάρχει λειτουργικά σημαίνει ότι δεν είμαστε φτιαγμένοι γι' αυτό. Άρα δεν υπάρχει σωστή στάση. Η γυμναστική βοηθάει? Να ολοκληρώσω λίγο κάτι γι' αυτό, ναι, πριν για τη σωστή στάση. Απλώς εδώ είναι αυτό που σας είπα προηγουμένως. Μπορεί να μην υπάρχει σωστή στάση, αλλά υπάρχει το δυναμικό ισοζύγιο που βελτιώνει και διορθώνει τα προβλήματα που δημιουργούνται λόγω της, ας το πούμε, μεσαιωικά μη σωστή στάση. Τι άλλο με ρωτήσατε? Η γυμναστική αν βοηθάει και αν είναι πια? Ναι, κοιτάξτε. Η γυμναστική με την έννοια της ενδυνάμωσης της μυϊκής, όχι. Αυτό που λέμε κοιλιακή κυραχαίη,
η παρασπονδυλική μύες πλέον ερευνητικά έχει αποδειχθεί ότι δεν ισχύει. Υπάρχουν, αν θέλει κανείς να το εξηγήσω γιατί, αλλά ίσως θα έπαιρνα πολύ χρόνο στην εκπομπή σας. Πάντως έχει βρεθεί, να σας το πω έτσι γρήγορα, ότι ένας πρωταθλητής και ολυμπιονίκης σε σχέση με έναν απλό άνθρωπο, όταν κάθονται, οι μύες του προστατεύουν περίπου 8 λεπτά στο 8άρο. Η διαφορά, η μεγαλύτερη εννοώ, του πρωταθλητή. Άρα δεν νομίζω ότι είναι σημαντική διαφορά. Εκείνο που βοηθά είναι λειτουργικές διαδικασίες. Δηλαδή να λειτουργεί η σποδηλική στήλη. Και επειδή η σποδηλική στήλη είναι, όπως σας είπα προηγουμένως, το όργανο μεταφοράς του ανθρωπίνου βάρους και των συνιστοσών ροπών, η καλύτερη διαδικασία είναι το περπάτημα. Φυσικά με προϋποθέσεις. Αντικαθισμικά παπούτσια, καλό έδαφος κτλ. Για τα τελευταία 5 λεπτά που μας έμειναν, πάω σε ερωτήσεις από τους ακροατές μας. Εντάχει, γιατί όταν πονάει η μέση μας έχουμε πόνο και στα δύο πόδια? Δεν είναι κανόνας αυτό. Μπορεί να πονάει και στα δύο πόδια. Αυτό μπορεί να έχει να κάνει με το είδος της προβολής. Δηλαδή αν είναι κεντρικά ή αν υπάρχουν δύο προβολές, μπορεί να πονάει και στα δύο πόδια. Αλλά δεν είναι απαραίτητο να πονάει και στα δύο πόδια. Δεν είναι κανόνας. Τι ρόλο παίζει το βάρος στη σπονδυλική στήλη? Το βάρος στη σπονδυλική στήλη παίζει ρόλο, όχι τόσο όμως πολύ στη μηχανική νόσο της σπονδυλικής στήλης. Παίζει πιο πολύ ρόλο σε αυτό που λέμε σπονδυλοαρθρίτιδα, δηλαδή στις φυσιολογικές αρθρώσεις που υπάρχουν δίπλα. Εκεί παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, γιατί έχει να κάνει με τους χόνδρους, τους αρθρικούς χόνδρους, την λίαση αυτών, την λέπτυση αυτών και το πρόβλημα πάνω στο ίδιο το οστό. Ο δίσκος, επειδή είναι φτιαγμένος για μεγάλες ροπές, ένα τετραγωνικό δίσκο στην οσφυγική μοίρα δέχεται δηλαδή δεκαπλάσιο του άνωθεν βάρους, δεν έχει τόσο μεγάλο πρόβλημα από ένα βάρος, εκτός αν είναι κάτι υπερβολικό. Δηλαδή θα έπρεπε να μιλάμε για ανθρώπους που μπορεί να είναι πάνω από 200 κιλά. Παίζει πιο πολύ ρόλο η στάση και η θέση. Οι άνδρες ή οι γυναίκες υποφέρουν περισσότερο? Εξαρτάται. Οι άνδρες συνήθως υποφέρουν περισσότερο στη μέση τους. Οι γυναίκες, λόγω ίσως, ας το πούμε έτσι, πιο λιγότερης δύναμης μυϊκής, στον αφιένα τους. Αλλά αυτό δεν είναι κανόνας. Απλά υπάρχει μια ένδειξη ότι υπάρχει λίγο μια διαφορά μεταξύ αυτών. Η χειρονακτική δουλειά προκαλεί βλάβη στη σπονδυλική στήλη? Εξαρτάται από τη χειρονακτική δουλειά. Κυρίως οι έρευνες έχουν δείξει ότι προκαλεί το κάθισμα. Στη συνέχεια η ορθοστασία και το σκύψιμο και μετά τα βάρη. Και αυτό έχει με μια αποστόση που έχει διαφορά. Το κάθισμα, ιδιαίτερα αν συνδυάζεται με δονήσεις όπως σε ένα αυτοκίνητο, είναι κάτι που είναι αρκετά επιβαρυντικό. Στην οξεία φάση μπορεί κάποιος να ξεκινήσει φυσικοθεραπεία ή πρέπει να γίνει σε δεύτερο χρόνο? Αυτό νομίζω το απαντήσαμε και πριν. Εάν πρόκειται να τον αντιμετωπίσει ένας πιστοποιημένος φυσικοθεραπευτής Μακένζι, γενικά θεραπευτής Μακένζι, πρέπει και επιβάλλεται να ξεκινήσει άμεσα. Όταν υπάρχει πτώση άκρου ποδός, πρέπει να σκεφτούμε το χειρουργείο ή όχι? Πρέπει να το σκεφτούμε σαφέστατα. Αν υπάρχει μεγάλη πτώση, δηλαδή αν υπάρχει πτώση άκρου ποδός, εδώ υπάρχει σαφής ένδειξη για χειρουργείο. Αν υπάρχει μια υπαισθησία και μια μικρή αδυναμία, ένα ηλεκτρομοιογράφημα και η αξιολόγηση και ελέγχοντας την πορεία, υπήρξαν περιπτώσεις που δεν χρειάστηκε να γίνει χειρουργείο και πήγαν καλά οι ασθενείς. Αλλά πρέπει να παρακολουθείτε από έμπειρο θεραπευτή, γιατί με τις πρώτες ενδείξεις θα πρέπει να πάει για χειρουργείο. Μαγνητική ή αξονική για τη διάγνωση προβλημάτων σπονδυλικής στήλης? Όσο αφορά τους δίσκους, μαγνητική. Όσο αφορά για άλλα προβλήματα που αφορούν τους σπονδύλους, αξονική. Όσο αφορά για την απεικόνηση. Αλλά όπως σας είπα και πριν, η κλινική εξέταση είναι αυτή που θα δώσει την τελική διάγνωση. Και μια τελευταία ερώτηση. Όταν ξυπνάμε, πρέπει να σηκωνόμαστε αμέσως ή πρέπει να κάνουμε κάποιες ασκήσεις? Αυτή είναι μια καλή ερώτηση. Έχουμε καλούς ακροατές. Ναι. Και είναι μια ερώτηση που αφορά όλο τον πληθυσμό, ακόμη και από αυτούς που δεν έχουν πρόβλημα. Επειδή, όπως σας είπα, αυτός ο ιστός είναι ο ιστός μεταφοράς του ανθρωπίνου βάρους, μεταβολίζεται μέσω του βάρους. Άρα, για να σας το πω λίγο εντάχει, όλο το βράδυ οι δίσκοι μας φουσκώνουν, παίρνουν υγρά δηλαδή, και όλη τη μέρα μέσω του βάρους ξεφουσκώνουν, βγάζουν τα υγρά τους, έτσι μεταβολίζονται. Δεν έχουν άμεση αγκαίωση. Άρα, επειδή είναι φουσκωμένοι οι δίσκοι το πρωί όταν σηκωνόμαστε, και αν υπάρχει ιδιαίτερα ένα πρόβλημα, είναι ακόμη πιο επικίνδυνο αυτό, καλό θα είναι να κάνουμε μια διαδικασία για να ξεκλειδώνουμε λίγο τη σπονδυλική μας στήλη. Η διαδικασία είναι η εξής. Μόλις συνειδητοποιούμε ότι πρέπει να ξυπνήσουμε και αν διαθέτουμε τον ελάχιστο χρόνο, αν δεν είμαστε ήδη μπρούμητα, πρέπει να γυρίσουμε στην πρινή θέση. Εάν είμαστε ήδη, μένουμε εκεί ή αν γυρίσουμε, μένουμε εκεί 1-5 λεπτά. Στη συνέχεια γυρίζουμε ύπτια, πιάνουμε τα γόνατά μας με τα χέρια μας και τα τραβάμε 5-6 φορές προς την κοιλιά μας, χωρίς να λειτουργούν οι κοιλιακοί μας. Και μετά μπορούμε να σηκωθούμε, γιατί αυτή η κινητοποίηση βοηθάει στο να κινητοποιηθεί το πυρηνικό υλικό και να είμαστε πιο εύκαμπτοι.
Νομίζω τελείωσαμε τις ερωτήσεις. Δεν ξέρω αν θέλετε να συμπληρώσετε κάτι, αν υπάρχει κάτι που έχουμε αφήσει. Εκείνο που θέλω να καταλάβουν όλοι ότι η μηχανική νόσος είναι κάτι που είναι πάρα πολύ συχνό. Όλα αυτά που ακούνε κανείς για δισκοκύλη, δισκοπάθεια, αυγενικά ή προβλήματα ή προβλήματα της μέσης αφορούν αυτό ακριβώς. Είναι κάτι που οφείλεται στον τρόπο ζωής και θέλει μια προσαρμογή. Μια σωστή αντιμετώπιση, να το αναγνωρίσει κάποιος ειδικός και με την συμμετοχή και του ασθενούς και του ειδικού να έχουν μια καλή ποιότητα ζωής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε κοντά μας. Ελπίζω να ξανακάνετε την τιμή να έρθετε. Πολύ ευχαρίστως και εγώ σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ που μας μείνατε κοντά μας. Μείνετε συντονισμένοι. Ακολουθεί η εκπομπή Μιλώντας για Τέχνη με τη Γεωργιάνα Μπάρμπα και τη Σουζάνα Μπενίση. Καλό απόγευμα από εμάς. Έχω μάθει να αναπνέω.